Γεια σας, είμαι ο Νίκος Μαργαριτέλης και καλώς ήρθατε σε ένα ακόμα Sport Science 360. Πολύ συχνά τυχαίνει να βρίσκομαι σε συζητήσεις γύρω από συμπληρώματα αθλητικής διατροφής. Όταν η συζήτηση πάει στο ερώτημα ποια συμπληρώματα δουλεύουν, οι απαντήσεις συνήθως δεν περιλαμβάνουν, για παράδειγμα, τους υδατάνθρακες που αποτελούν το κύριο ενεργειακό υπόστρωμα, τις πρωτεΐνες λόγω της δημοφιλίας τους στην αγορά ή την καφεΐνη για την οποία υπάρχουν επιστημονικά δεδομένα που δείχνουν ότι έχει θετική επίδραση στην απόδοση. Την κρεατίνη, έτσι κι αλλιώς, συνήθως δεν την αναφέρουν επειδή πολλοί τη θεωρούν λανθασμένα αναβολικό. Αυτό όμως που ακούγεται όλο και συχνότερα είναι το μαγνήσιο και μάλιστα σε ποικίλες μορφές, δόσεις και για πολλούς διαφορετικούς στόχους. Πάμε να δούμε τι υποστηρίζει σήμερα η βιβλιογραφία για την επίδραση της χρήσης συμπληρωμάτων μαγνησίου στην απόδοση, τον ύπνο και τις κράμπες. Και κάτι έξτρα που το αφήνω για το τέλος. Καταρχάς, το μαγνήσιο είναι ένα βασικό μικροθερμικό συστατικό. Συμμετέχει σε διάφορες διαδικασίες του ανθρώπινου οργανισμού, όπως στην παραγωγή ενέργειας, στην νευρομυϊκή λειτουργία και στην ρύθμιση των ορμονών. Όμως, το ότι κάτι είναι απαραίτητο για τη ζωή δεν σημαίνει ότι η εξωγενής χορήγηση σε κάποιον που έχει ήδη επαρκή επίπεδα μαγνησίου θα βελτιώσει την απόδοση. Η γενική εικόνα της βιβλιογραφίας είναι ότι ως εργογόνο βοήθημα το μαγνήσιο έχει μεικτά και γενικά αδύναμα δεδομένα. Πιο συγκεκριμένα, μπορεί να βοηθήσει μόνο όταν υπάρχουν χαμηλά επίπεδα μαγνησίου, λόγω για παράδειγμα χαμηλής πρόσληψης από τη διατροφή ή λόγω αυξημένων απολειών σε συγκεκριμένα είδη άσκησης που χαρακτηρίζονται από έντονη εφίδρωση. Όμως, σε μαγνησιοεπαρκείς αθλητές και αθλήτριες δεν υπάρχουν επαρκή και πιστικά δεδομένα ότι βελτιώνει παραμέτρους δύναμης, αντοχής ή και ισχύως. Άρα, το πιο σωστό είναι ότι αν έχεις χαμηλά επίπεδα μαγνησίου, τότε κάνε κάτι με τη διατροφή σου ή και με κάποιο συμπλήρωμα για να αντιστρέψεις αυτήν την μη ιδανική κατάσταση και να δεις κάποιο όφελος στην απόδοσή σου. Αν όχι, τότε είναι πολύ πιθανό το μαγνήσιο να μην σου προσφέρει κάτι στην αθλητική απόδοση. Και να θυμάσαι ότι γενικότερα το περισσότερο δεν είναι απαραίτητα και καλύτερο. Οι υψηλές δόσεις συχνά φέρνουν γαστρεντερικές παρενέργειες όπως διάρρεια, ναυτία και κοιλιακές κράμπες. Ας δούμε τι λένε τώρα τα δεδομένα για τη σχέση μεταξύ της λήψης συμπληρωμάτων μαγνησίου και τον ύπνο. Όπως και με την απόδοση, έτσι και εδώ, τα δεδομένα είναι ασυνεπή και κυρίως με μικρά ωφέλη όποτε αυτά αναφέρονται. Και πάλι, η όποια επίδραση παρατηρείται σε άτομα με κακή ποιότητα ύπνου, συμπτώματα αϊπνίας, μεγαλύτερη ηλικία ή πιθανή χαμηλή πρόσληψη μαγνησίου μέσω της διατροφής. Η πρακτική ερμηνεία είναι ότι το μαγνήσιο μπορεί ενδεχομένως να προσφέρει ένα μικρό όφελος σε άτομα με θέματα αϊπνίας, αλλά σε καμία περίπτωση δεν εγγυάται μεγαλύτερο σε διάρκεια ή ποιοτικότερο ύπνο γενικότερα. Άλλες παρεμβάσεις έχουν πιο σοβαρή τεκμηρίωση από ένα συμπλήρωμα μαγνησίου, όπως οι τεχνικές ρουτίνας ύπνου που αναφέραμε σε προηγούμενο επεισόδιο του Sport Science 360. Αν βέβαια κάποιος ή κάποια, χωρίς αντενδείξεις, θέλει να πειραματιστεί, μια συντηρητική πρακτική προσέγγιση στη βιβλιογραφία είναι τα 100 με 200 mg στοιχειακού μαγνησίου το βράδυ για μερικές εβδομάδες. Βέβαια, η εξάλειψη του placebo effect αλλά και το πώς τεκμηριώνεται η πραγματική επίδραση μιας παρέμβασης σε ένα μόνο άτομο είναι κάτι εξαιρετικά δύσκολο, όπως έχουμε αναφέρει και σε προηγούμενο επεισόδιο του Sport Science 360. Τέλος, ας δούμε τι αναφέρει η βιβλιογραφία σχετικά με τη λήψη μαγνησίου και τις κράμπες. Για το ζήτημα των κραμπών υπάρχουν δύο βασικές δυσκολίες. Πρώτον, η πραγματική τους αιτία είναι ένα θέμα που έχει απασχολήσει πολλά επιστημονικά πεδία, όπως η αθλητική επιστήμη, η ιατρική και η φαρμακολογία. Ωστόσο, μέχρι και σήμερα, σαφή εικόνα για τον μηχανισμό που τις προκαλεί δεν έχουμε. Δεύτερον, σε τέτοιου είδους πειράματα είναι πάντα δύσκολο να αποδείξεις αιτιώδεις σχέσεις μεταξύ μιας παρέμβασης και ενός αποτελέσματος. Διότι η εξαρτημένη μεταβλητή, δηλαδή οι κράμπες, δεν μπορεί να αξιολογηθεί εύκολα επειδή δεν μπορεί να προβλεφθεί και δεν μπορείς παρά να περιμένεις να συμβεί και στη συνέχεια να αναζητήσεις αναδρομικά τι μπορεί να έχει οδηγήσει σε αυτή. Όπως ακριβώς συμβαίνει και με την έρευνα στους τραυματισμούς, όπου σχεδιάζονται μοντέλα πρόβλεψής τους
με βάση προϋπάρχοντα δεδομένα. Ειδικά για τις κράμπες που σχετίζονται με την άσκηση, τα δεδομένα είναι πολύ περιορισμένα. Η σύγχρονη βιβλιογραφία τις αντιμετωπίζει ως πολυπαραγωγικό φαινόμενο με σημαντικό ρόλο της τοπικής νευρομυϊκής κόπωσης και πιθανή συμβολή παραγόντων όπως η απότομη αύξηση του προπονητικού φορτίου, η ζέστη, η αφυδάτωση ή και οι ηλεκτρολυτικές διαταραχές σε ορισμένες περιπτώσεις. Αλλά αν το μαγνήσιο εμπλέκεται με κάποιον τρόπο σε αυτές τις διαδικασίες, παραμένει ασαφές. Συνεπώς, η λογική πάρε συμπλήρωμα μαγνησίου για να μειώσεις τη συχνότητα εμφάνισης αλλά και την ένταση των κραμπών δεν τεκμηριώνεται επιστημονικά. Στην ενότητα αυτή θα μιλήσω για δύο θέματα που μου έχουν τραβήξει την προσοχή γύρω από το μαγνήσιο. Πρώτον, κυκλοφορεί ευρέως στο διαδίκτυο ένα διάγραμμα που δείχνει ότι οι διάφορες μορφές μαγνησίου στοχεύουν διαφορετικό ιστό ή όργανο στο ανθρώπινο σώμα ανάλογα με το τι θέλω να πετύχω. Το θρεονικό για αλλού, το γλυκινικό ή διγλυκινικό για αλλού, το ταυρικό για αλλού, το μυλικό για αλλού, το οξύδιο του μαγνησίου δεν ξέρω κι εγώ για πού. Το πρόβλημα είναι ότι τίποτα από όλα αυτά δεν βασίζεται σε επιστημονικά δεδομένα σε ανθρώπους, αλλά σε πειραματόζωα. Και είμαι σχεδόν σίγουρος ότι αν μπούμε στη διαδικασία να αναλύσουμε τα δεδομένα από τα πειραματόζωα λίγο πιο αυστηρά, δεν θα επιβεβαιωθεί μεθοδολογικά και επιστημολογικά αυτή η διαμερισματοποίηση των διάφορων μορφών μαγνησίου. Το γεγονός ότι μία μορφή μαγνησίου μπορεί να επηρεάζει μία παράμετρο όπως η γνωστική λειτουργία ή ο ύπνος, δεν αποδεικνύει στοχευμένη διανομή σε συγκεκριμένο όργανο, για παράδειγμα στον εγκέφαλο, εφόσον δεν υπάρχει σύγκριση με κάποιο άλλο όργανο ή ιστό. Τι συμβαίνει στην πραγματικότητα? Όταν λάβεις από το στόμα οποιοδήποτε άλας μαγνησίου, αυτό διασπάται στο γαστρεντερικό σύστημα και το μαγνήσιο απορροφάται κυρίως ως ιόν μαγνησίου. Το δε άλας ακολουθεί τη δική του μεταβολική πορεία και μπορεί να επηρεάσει μόνο τη διαλειτότητα, την απορρόφηση και βιοδιαθεσιμότητα. Άρα, η μορφή που αγοράζεις επηρεάζει κυρίως αυτά τα χαρακτηριστικά και όχι το σε ποιο όργανο θα πάει και τι θα πετύχει. Σε πολλές μελέτες αναφέρεται ότι οι οργανικές μορφές μαγνησίου, όπως το κυτρικό και το γλυκινικό, συχνά δείχνουν λίγο καλύτερη βιοδιαθεσιμότητα σε σχέση με το οξύδιο του μαγνησίου. Αλλά εδώ υπάρχει μια δεύτερη παγίδα. Πολλά από αυτά τα δεδομένα βιοδιαθεσιμότητας βασίζονται σε μετρήσεις μαγνησίου στον ορό του αίματος ή και στην απέκριση στα ούρα. Αυτές οι μετρήσεις δεν αντικατοπτρίζουν απαραίτητα ικανοποιητικά άλλα όργανα και ιστούς και επομένως αξίζει να κοιτάμε πρωτίστως τις μελέτες που παρουσιάζουν δεδομένα σε κύτταρα, όπως για παράδειγμα σε μυϊκές βιοψίες. Συμπερασματικά, το μαγνήσιο δεν φαίνεται να είναι ένα συμπλήρωμα που βελτιώνει την απόδοση, ούτε εγγυάται μεγαλύτερη διάρκεια και καλύτερη ποιότητα ύπνου, ούτε προλαμβάνει ή θεραπεύει τις κράμπες. Όλα αυτά μπορεί να ισχύουν και πάλι όμως σε πολύ μικρό βαθμό μόνο όταν υπάρχουν χαμηλά επίπεδα μαγνησίου και η εξωγενής χορήγηση αντιστρέφει αυτή την έλλειψη. Και τώρα, τι γίνεται τώρα με το μαγνήσιο? Συνεχίζω να το παίρνω ή σταματάω? Το πρώτο πράγμα που έχει νόημα να αξιολογήσεις είναι αν υπάρχει πιθανότητα χαμηλού μαγνησίου. Διατροφική πρόσληψη, έντονη εφίδρωση, φάρμακα, γαστρεντερικά ή νευρικά θέματα και όπου χρειάζεται εργαστηριακός έλεγχος σε επαγγελματία υγείας. Αν ναι, μπορείς να συμβουλευτείς έναν ή μία διαιτολόγο-διατροφολόγο για το κομμάτι της διατροφής και να διερευνήσεις μαζί της αν χρειάζεται και κάποιο συμπλήρωμα. Αυτό που σίγουρα δεν χρειάζεται να κάνεις είναι να λαμβάνεις συμπληρώματα μαγνησίου και οποιοδήποτε άλλο συμπλήρωμα φυσικά με τη λογική πάρε και ή θα σε βοηθήσει ή δεν θα σου κάνει και τίποτα. Και φυσικά να μην πιστεύεις ότι οι κάψουλες μαγνησίου έχουν GPS που τις οδηγεί στο όργανο που θες και στοχεύεις. Αυτό ήταν το Sport Science 360 και μέχρι το επόμενο επεισόδιο. Χαιρετώ!